Η Ξάνθη ετοιμάζεται να υποδεχθεί ένα γεγονός ζωής και προσφοράς. Την 35η Αφικτιονία Συλλόγων και Φορέων της Εθελοντικής Αιμοδοσίας που θα πραγματοποιηθεί από 16 έως 19 Οκτωβρίου 2025. Η Ξάνθη γίνεται για 4 ημέρες το κέντρο της εθελοντικής αιμοδοσίας στην Ελλάδα, τιμώντας την ανιδιοτελή προσφορά και ενισχύοντας τους δεσμούς των συλλόγων που υπηρετούν καθημερινά την αξία της ζωής. Γιατί η φλέβα μας είναι το κοινό μας νήμα. Ενωμένοι σώζουμε ζωές. 35η Αφικτιονία Εθελοντικής Αιμοδοσίας. Οργάνωση Σύλλογος Εθελοντών Αιμοδοτών Νομού Ξάνθης. Η Αγάπη.